αστέρι. Εδώ γεμίζει γήπεδα το κάθε ένα ποζέρι. Μου λένε δεν το έχεις και δεν τα έχεις καταφέρει. Μα δεν ακούνε ραπ, δεν τους ενδιαφέρει. Πολύ πολύ χαρά, παλικαράκια με πολύχρωμα συγκροτήματα κάνουνε τον πάνικο στη χώρα. Μούλικα, ανήλικα, για θηλυκά κάνουνε το πίθηκα. Κανένα με ένα μικρόφωνο δεν μιμήθηκα. Συστήθηκα με πειραματικά ραπ περίεργα. Από παιδιά κουμπωμένα με αγχολητικά. Αντικαταθλιπτικά, χαρτιά καπιταλιστικά. Ραπάρω για να εκπληρώσω όνειρα ελιστικά. Όσο μπορώ πιο εριστικά, αφού τα σκαταμυριστικά. Άσε με στο δωμάτιό μου, δεν είμαι ανερχόμενος μωρό μου. Όπως και εσείς δεν είστε ούτε ποιητές ούτε του δρόμου. Έχω παροπίδες, όλοι είστε ελαφρύδες. Κουράζεστε όταν ακούτε αλήθινους εμψίδες. Σοκάρονται στα πρόστιχα, τετράστιχα. Κάνουν τα νοήματα, δεν θέλουν εμψείς, θέλουν τον πιάτσικα. Και όχι ότι δεν σπάστηκα, σπάστηκα. Καμιά φορά με κλέβουν, μα το κάνουνε σκατά. Λοιπόν, πρέπει να κουραστούνε, πρέπει να κάνουν άλμα. Αν θέλουνε να νιώσουνε τι παίζει με το σφάλμα. Αν αποκόψεις το ραπ από τη σκέψη, το δρόμο, το δεις απλά σαν τέχνη και μόνο. Τι μένει, το υφάκι, τι μένει, τα ρούχα, τι μένει, άλλη μια μόδα μένει. Καμουφλαρισμένη. Αν το μυαλό δεν βάλεις να δουλέψει το νόμο, ριζικά να καταστρέψει. Τι μένει, το χόρτο, τι μένει, τα ντύλια, τι μένει. ραπάδες ενωμένοι αγκαλιά με τον Αρτέμι. Σκάστα για βίντεο, καλύτερα για το όνομα. Σκάστα για βίντεο που δεν θα έχει νόημα. Να σου πούνε μπράβο, να σου πούνε ότι γαμάς. Σου παίρνουν τα λεφτά γιατί είσαι γκασμάς. Παράδοξα θα μας πετύχεις χαμογελαστούς. Τα παιδιά κάτω στον κάμπο κυνηγάνε τους αστούς. Σου κάθεται βαριά η δικιά μας τυχουργική. Ενώ μιλάς για επανάσταση κάνεις κριτική. Τι κριτική που μερικοί πουλάνε τη μάνα τους γάμω την Αμερική. Διαλέξανε απλά ένα προφάιλ. Μετά μου κλαίγονται που είναι αλλακτήλ έγινε lifestyle. Ταχώνουν στους φασίστες για να καταξιωθούν. Μα όχι στους ΑΕ για να μην εκτεθούν. Λένε ότι όλα τα έχουνε γραμμένα. Ενώ δουλεύουνε το στίχο να μην ενοχλεί κανένα. Όλη η σκηνή αγκαλιά αναμενόμενο. Για να έχεις κόντρες πρέπει να έχεις περιεχόμενο. Φυσικό και επόμενο να πέφτει παραδάκι. Πιο λαϊκιστές κι από το Μίκη Θοδωράκη. Θυμάμαι ότι έχονες κι εσύ πολιτικά. Τώρα με την κρίση όσε πολιτικά ξανά. Μέχρι η μόδα να χαθεί ξαφνικά. Και εγκαταλείψεις δεν θα μας λείψεις. Αν αποκόψεις το ραπ από τη σκέψη, το δρόμο, το δεις απλά σαν τέχνη και μόνο. Τι μένει, το υφάκι, τι μένει, τα ρούχα, τι μένει, άλλη μια μόδα μένει. Καμουφλαρισμένη. Αν το μυαλό δεν βάλεις να δουλέψει το νόμο, ριζικά να καταστρέψει. Τι μένει, το χόρτο, τι μένει, τα ντύλια, τι μένει. ραπάδες ενωμένοι αγκαλιά με τον Αρτέμι. Δίχως σκέψη και δρόμο, δεις απλά σαν τέχνη και μόνο τι μένει. Πού είναι ο τσαμπουκάς σου όταν γλύφεις ισχυρούς? Πως είσαι αληθινός ενώ δεν κάνεις εχθρούς? Κι αφού δεν έχω βίτσιο, τη μούρη μου να δείχνω, δεν μου ρίχνουν άκυρα. Εγώ τα ρίχνω, περήφανος για επιλογές, φίλους και φίλες ζωντανά που μας φέρνουν ανατριχίλες. Το σφάλμα θέατρο δρόμου. Από τα λόγια, αυτά τα λόγια, τα λόγια, τα λόγια, τα λόγια. Από τα λόγια λοιπόν στην πράξη. Και πού είσαι? Η Ρώμη καίγεται. Είπα στην πάτση της τέχνης, βρωμάς και ζέχνης. Δεν βιάζεσαι να αλλάξεις τον κόσμο, απλά προτρέχεις για να ρέσεις. Κάνεις ραπ πολιτικό, λιγότερο ενοχλητικό κι από σκυλάδικο. Γι' αυτό παρακαλώ μη με ζαλίσεις. Αν είναι να με δείρεις, κάνε γρήγορα. Κουράστηκα και σίγουρα δεν φταίς εσύ για τίποτα. Για κοίτα που τα βήματά μας είναι μπροστά μας. Είναι χαρά μας, τα γυρνάμε προς τα πίσω στα τυφλά. Είναι ευλογία να σε βλάκας τελικά. Ψάχνω δουλειά για να ξεφύγω από τα παλιά ναρκωτικά. Πολλά λεφτά γιατί χρωστάω αρκετά. Θα τα πληρώσει ένα κοινό που το κρατάει ψηλά. Επαναστάτη, εγώ που με χαζός μιλώ για αγάπη. Κάτσε κάνε τέχνος, εγώ σου βάζω πλάτη. Όταν μου κόψουν το νερό θα ασχοληθώ με το ρυθμό. Να μην ακούγεται το ραπ μου βαρετό, αγαμηθείτε. Τραβάτε, υποκριθείτε πως το ζείτε σε κοπέλες. Πότι πίπα κι αν τους πείτε στο ρυθμό σας κάνουν πίπες. Έλα εντάξει συμφωνείτε, μη με πρίζετε. Στα μέρη μου έχει αρπάξει φωτιά και εσείς χτενίζεστε, μιλάτε πολύ. Χολή και στήρα κριτική και το παιδί έχει μπερδευτεί. Κι ο MTV αχτή καλή, αύριο δεν θα έχω να φάω. Μα θα έχω διάσημη σκηνή, δεν με ενδιαφέρει και πολύ που η μουσική μου προωθεί όσο μπορεί την επιφάνεια. Είναι όλοι σκάτι, το ραπ έτσι κι αλλιώς ήτανε μουσική για πάρτι. Το ραπ έτσι κι αλλιώς ήτανε μουσική για πάρτι. Λοιπόν, και επιστρέψαμε παρέα με την Θάλια Τσιακάλου. Έτσι καλά το λέω, έτσι? Μια χαρά, μια χαρά. Ωραία. Λοιπόν,
μέλος του Σωματείου Ελλήνων Ηθοποιών, έτσι, μέλος και στη Ρωσινάντε. Θέλω λίγο, σε βγάζουμε εδώ στον αέρα, να πούμε έτσι λίγο τα της επικαιρότητας, που είναι και πάρα πολλά, ξέρεις, δεν ησυχάζουμε, κάθε μέρα και κάτι γίνεται. Ναι, αυτό είναι αλήθεια και αυτό δημιουργεί και γενικά μία αίσθηση, ξέρεις, η μόνιμη εγρήγορση αρχίζει και σου δημιουργεί και σένα, σου ανεβάζει την αδρεναλίνη και μετά πέφτεις πριν καλά το καταλάβεις. Ξέρεις, έχουμε μπει σε μια φάση που λες, κάτσε, ξυπνάω το πρωί και λέω, κάτσε να δω τι έχει γίνει σήμερα. Να, σήμερα, ας πούμε, για παράδειγμα, οι φαρμακοποιοί περίμεναν τα self-test και τους πήγανε rapid test. Εντάξει. Ναι, εντάξει, αυτό με τα τεστ στα φαρμακεία ήταν ξεφτύλα από την αρχή, δεν το συζητάμε. Δηλαδή, αρχικά ανακοινώθηκε πριν καν το γνωρίζουν οι φαρμακοποιοί, έτσι. Έτσι. Ξεκινάμε από εκεί για το πόσο επιτυχημένο ήταν. Εντάξει, και εκτός αυτού, νομίζω ότι το κομμάτι των self-test δεν είναι τίποτα παραπάνω από το σου πετάω το μπαλάκι. Οπότε και πρακτικά να το δει κανείς, είναι απλά μια κατάσταση στην οποία από ένα χρόνο τώρα το μόνο που ακούς είναι ατομική ευθύνη. Μπράβο. Και πραγματικά το δείχνω, ρε παιδί μου, και στην πράξη, ότι όποια να βγαίνει θα φταίς εσύ. Και μην ξεχνάμε, έτσι είχαμε το ερωτικό καλοκαίρι πέρυσι των νέων που φταίγανε. Μετά είχαμε τους νέους πάλι στις πλατείες που και εκεί φταίγανε. Εντάξει, οι νέοι έχουν φταίξει για όλα στον κορονοϊό. Δηλαδή, είναι οι πλατείες, μετά ήταν το ερωτικό καλοκαίρι, μετά ήταν οι διαδηλώσεις των φοιτητών για το νομοσχέδιο Κεραμέως που πια είναι νόμος. Ήταν οι πορείες για αλληλεγγύη στο Δημήτρη Κουφοντίνα. Γενικά δεν το συζητάμε τώρα, ότι ό,τι και αν έχει συμβεί μέσα στον κορονοϊό, οι μόνοι που έχουν ευθύνη είναι αυτοί που δεν έχουν στην πραγματικότητα. Έτσι ακριβώς. Και μιας και ανέφερες το νόμο Κεραμέως, πάμε λίγο εκεί, γιατί ξέρεις τι γίνεται. Είναι πλέον η αστυνομία στα πανεπιστήμια, αυτό που είπες, είναι νόμος. Έτσι, δηλαδή έχει δώσει τελεσίγραφο Χρυσοχοΐδη 14 Απριλίου και μετά μπαίνουν στα πανεπιστήμια, έτσι. Ναι. Και το θέμα είναι και τι έχει προηγηθεί κατά τη γνώμη μου πριν από αυτό. Δηλαδή, αν σκεφτούμε από τη Νέα Δημοκρατία να βγαίνει τον Ιούλιο του 19 καταργώντας το άσυλο και το τι έγινε μετά, δηλαδή 2 μπουκαρίσματα στην ΑΣΟΕ, χτυπημένοι φοιτητές, χτυπημένες φοιτήτριες, ένα απίστευτο κυνηγητό και απίστευτα πολλές συλλήψεις. Από εκεί και πέρα τώρα αυτό είναι ακόμη μια πιο έντονη δήλωση της κατάργησης του ασύλου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να δούμε ότι το φοιτητικό κίνημα έχει κάνει τεράστιο αγώνα μέχρι τώρα και τώρα ετοιμάζεται να δώσει μια πάρα πολύ γερή μάχη κατά τη γνώμη μου. Φαίνεται αυτό, φαίνεται και με το πώς αντιδρούν μέσα στις σχολές, επανακαταλαμβάνουν τους χώρους τους, δραστηριοποιούνται μέσα σε αυτούς. Είναι πολύ σημαντικά τα αντιμαθήματα που έχουν ξεκινήσει, γινόντουσαν στο Απιθύτα, τώρα έγινε και στη νομική εχθές, αν δεν κάνω λάθος. Και ψιλονέο της τελευταίας στιγμής είναι ότι οι φοιτητές και φοιτήτριες από το κινηματογράφο της Θεσσαλονίκης κάνανε κατάληψη σε κινηματογράφο. Οκ, αυτό δεν το ξέρα. Ναι, για το νομοσχέδιο Κεραμέως. Οπότε νομίζω ότι στη μάχη που θα δώσουν τώρα οι φοιτητές και οι φοιτήτριες πρέπει να βρεθούμε εκεί. Και για μένα αυτό είναι ένα από τα πολύ σημαντικά πράγματα που τρέχουν αυτό το διάστημα, μαζί με τη δημόσια υγεία, που δεν το συζητάμε ότι την έχουν εξευτυλίσει. Ναι, εντάξει. Τώρα πάλι εχθές διαβάζαμε ότι πέθανε άνθρωπος 75 χρονών γιατί δεν είχε μεθ. Ήταν 6 μέρες στην αναμονή για μεθ. Αυτό, αν κάτσουμε και το δούμε λίγο πιο σοβαρά, μιλάμε για έμεση κρατική δολοφονία. Ακριβώς. Και είναι, να πω εγώ, ότι είναι πάνω από 100 οι άνθρωποι, οι ασθενείς, έτσι, στην Αθήνα που περιμένουν, δεν μπαίνουν απευθείας σε μεθ, που περιμένουν μέρες, έτσι. Ναι, και φυσικά όποιοι προσπαθούν αυτό να το βγάλουν προς τα έξω την πληρώνουν πάρα πολύ ακριβά, όπως είδαμε. Ακριβώς. Εντάξει, είναι μια κατάσταση. Θεωρώ ότι η κυβέρνηση αυτή της αριστείας έχει αρχίσει να καταρρέει και πια κάνει κινήσεις που κατά τη γνώμη μου δηλώνουν φόβο. Νομίζω ότι εκεί περισσότερο πρέπει πια να σταθούμε και να δούμε τι είναι αυτό που τους κάνει να
να φοβούνται τόσο. Ακριβώς. Και να δώσω εγώ το παράδειγμα τώρα, γιατί το θυμήθηκα από ένα γιατρό έτσι από τον Ευαγγελισμό που λέει ότι πέθαναν ασθενείς ενώ δεν υπήρχαν μεθ και στα 500 μέτρα υπάρχει ιδιωτική κλινική δίπλα έτσι με άδεια κρεβάτια. Ακριβώς. Εντάξει, η επίταξη των ιδιωτικών κλινικών, ακόμη και όταν και καλά πήγανε να το αναφέρουν, ήταν από την αρχή ένα φιάσκο. Όταν επιτάσσεις κλινικές, όταν επιτάσσεις τον ιδιωτικό τομέα, δεν τον χρηματοδοτείς. Η επίταξη είναι επίταξη. Αυτοί φοβηθήκαν όσο τίποτα μην τυχόν και χάσουν τα μεγαλοκεφάλαια των ιδιωτικών νοσοκομείων, οπότε προσπαθήσανε με κάθε τρόπο να τους χαϊδέψουν τα αυτιά. Όπως επίσης αυτά που τελικά υποτίθεται ότι επίταξαν, εκεί κι αν μιλάμε για τρομερό φιάσκο, έτσι. Δεν ξέρω αν έχεις δει καθόλου τα κριτήρια για να μπεις σε ένα νοσοκομείο ιδιωτικό να νοσηλευτείς για κορονοϊό. Για πες. Πρέπει να μην έχει συμπτώματα. Δηλαδή είναι απίστευτο. Γιατί ως γνωστό, άμα δεν έχει συμπτώματα, μπαίνεις για νοσηλεία. Όπως ακόμα και ένα φιάσκο είναι που επίταξαν κάποιους γιατρούς τελικά, αλλά χωρίς κρεβάτι και χωρίς μεθ, τι να τους κάνουν, να γυροφέρουν στα νοσοκομεία. Ναι, ρε εσύ, και πέραν το ότι επίταξαν ιδιωτικούς γιατρούς χωρίς κρεβάτια και χωρίς μεθ, μιλάμε για χιλιάδες γιατρούς που δεν νομιμοποιούνται. Μονιμοποιούνται, συγγνώμη. Όταν λοιπόν έχεις ήδη γιατρούς στο δημόσιο τομέα που τους παίρνεις για 2 χρόνια και αυτούς δεν τους μονιμοποιείς, και μετά ξαφνικά επιτάσσεις γιατρούς του ιδιωτικού τομέα, που εντάξει στο κάτω-κάτω να σου πω κάτι, και εκτός κρεβατιών, δεν είναι ανάγκη αυτοί οι άνθρωποι να έχουν την ίδια εμπειρία και να έχουν, να έχουν ασχοληθεί στο 100% με τον κορονοϊό. Δηλαδή, όταν πηγαίνεις σε ένα πνευμονολογικό ιατρείο, ο πνευμονολόγος δεν είναι απαραίτητο ότι δουλεύει στο νοσοκομείο και έχει εμπλακεί μέσα σε αυτό. Ισχύει. Και απ' την άλλη, βλέπουμε να δίνονται λεφτά και να γίνονται προσλήψεις μόνο στην αστυνομία, έτσι, εδώ και πόσους μήνες τώρα. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι εδώ και 1,5 χρόνο αυτό που υπάρχει στους δρόμους και αυτό που προσπαθούν να κυριαρχήσει είναι η αστυνομία. Δηλαδή, όταν κλείνεις όλο τον κόσμο στο σπίτι του, με κατά τη γνώμη μου εντελώς παράλογα μέτρα, τύπου 9 η ώρα το βράδυ απαγόρευση κυκλοφορίας, 6 η ώρα το Σαββατοκύριακο απαγόρευση κυκλοφορίας, και το μόνο που αφήνεις να κυκλοφορεί έξω είναι μπάτσι, κάτι δηλώνεις. Ναι, έτσι, είναι αντισταγματικά τα μέτρα αυτά, να το πούμε έτσι. Εντελώς. Απλά νομίζω ότι πια σε κοινωνικό επίπεδο έχει αρχίσει ο κόσμος και δεν τα δέχεται. Έχω την εντύπωση ότι μετά τη Νέα Σμύρνη άλλαξε τελείως το κλίμα απέναντι στο τι κάνουν τελικά οι μπάτσοι και γιατί τους έχουν βγάλει στο δρόμο. Όσο και αν προσπαθούν, ξέρεις, να βγάλουν μπροστά το μεμονωμένο περιστατικό που πια έχει γίνει σαν τις 2 κρίσιμες εβδομάδες. Οι επόμενες 2 εβδομάδες θα είναι κρίσιμες, εγώ αυτό έχω να πω. Ακριβώς. Όσο ξέρεις και αν βγαίνει μπροστά και από τα μέσα, έτσι, δεν το συζητάμε, το μεμονωμένο περιστατικό και ότι όχι, δεν είναι αυτή η δουλειά της αστυνομίας και δεν κάνει αυτό. Νομίζω ότι αν κάτσουμε αυτή τη στιγμή και έχουμε το χρόνο να μετρήσουμε, τον τελευταίο 1,5 χρόνο τα μεμονωμένα περιστατικά ξεπερνάνε κατά πολύ αριθμούς. Ξέρεις, εγώ το έχω δει και το έχω ξαναπεί ότι είναι σαν σχέδιο, γιατί πάμε πίσω να θυμηθούμε ότι πρώτα ξεκίνησαμε με τους πρόσφυγες, μετά ήρθε η σειρά για τα εξάρχεια, μετά ήρθαν οι φοιτητές, μετά έγιναν διαδηλώσεις για 17 Νοέμβρη του Γρηγορόπουλου και θυμόμαστε όλοι εικόνες ηλικιωμένων να τους πετάνε κάτω, να τους κλωτσάνε. Στα Σεπόλια μετά είχαμε την οικογένεια. Δηλαδή είναι πάρα πολλά τα περιστατικά βίας. Ναι, δεν το συζητάμε. Εντάξει, μιλάμε για μια κατάσταση στην οποία προσπαθούν να σπείρουν μια απίστευτη τρομοκρατία. Δηλαδή, ακόμη κι αν ο μπάτσος δεν σε δείρει, ο τρόπος που θα έρθει ακόμη να σου ζητήσει το SMS είναι τόσο τραμπούκικος. Δηλαδή, θυμίζει μαφιόζικες λογικές όλο αυτό που συμβαίνει. Ή γιατί πιο πριν και προ-COVID, ρε παιδί μου, δεν ήταν και όλα αυτά τα περιστατικά με τον γκαράζ εκεί στην Μπουμπουλίνας, που είχαν τραμπουκίσει το φοιτητή, την κοπέλα που είχαν εκδίσει στα εξάρχεια. Έτσι. Αυτό, εντάξει, δεν έχω καμία αγάπη στην αστική δημοκρατία, αλλά αυτό δεν δηλώνει καν μια τέτοια. Ακριβώς. Και μην ξεχνάμε μετά και το εκδικητικό όλο το βράδυ στη Νέα Σμύρνη, που όποιον βρίσκανε σε πιλωτές, στενά να περπατάει, ασχέτως αν ήταν στη διαδήλωση, το σαπίζαν στο ξύλο κυριολεκτικά, έτσι.
αυτό κι αν ισχύει, και δεν νομίζω ότι είναι μόνο στη Νέα Σμύρνη, απλά ξέρεις, εκεί γνωστοποιήθηκε γιατί το περιστατικό είχε πάρει τεράστια έκταση. Πάντως στη Νέα Σμύρνη, πέραν του ξύλου που έφαγε άσχετος κόσμος, καλά, δεν συζητώ για τις συλλήψεις, για το βασανισμό του Παπαζαχαρουδάκη, αυτά δεν ξέρω καν πώς μπορεί κανείς να τα σχολιάσει, ρε παιδί μου, αλλά πέραν αυτού, εμένα αυτό που έτσι με έκανε να αισθανθώ μια αισιοδοξία στη Νέα Σμύρνη είναι ότι ακόμη και το βράδυ, όταν πιάνανε κόσμο σε πιλωτές στο δρόμο κλπ, είχαν βγει έξω άνθρωποι στα μπαλκόνια, οι οποίοι τραβάγανε, ουρλιάζανε, φωνάζανε. Τα συνθήματα κατά των μπάτσων είχαν γίνει πια, τι να πω, δηλαδή εμείς τα φωνάζαμε, μετά τη Νέα Σμύρνη μάλλον έχουν γίνει λίγο mainstream, τα φωνάζουν όλοι. Νομίζω νομίζω είναι η απόγνωση, γιατί αν θυμόμαστε μετά το φοιτητή έγινε στιγμαία μετά από μία ώρα διαδήλωση με πάνω από 1.000 άτομα αυθόρμητη, που εκεί πλέον δεν νομίζω, ξέρεις, εκεί νομίζω βγήκανε και όλοι πλέον στον δρόμο, και οι οικογενειάρχες και τα πάντα. Ναι, δεν το συζητάμε. Εντάξει, εκεί κι αν μιλάμε πια για φακέλωμα, δηλαδή βγήκανε, είπανε ονόματα, είπανε συλλογικότητες, εντωμεταξύ και άστοχες συλλογικότητες. Δώσαν έναν άνθρωπο ο οποίος στην πραγματικότητα ήταν αυτός που είχε κακοποιηθεί. Δηλαδή έχουμε περάσει σε ένα στάδιο που αντί να δίνεις τον κακοποιητή, δίνεις τον κακοποιημένο. Είμαστε πλέον η χώρα που τρως ξύλο και συλλαμβάνεσαι και μετά σου απαγγέλνουν και κατηγορίες, έτσι. Μα ακριβώς. Μα εκεί νομίζω ότι σιγά σιγά άρχισε να σηκώνει και τον κόσμο ευρύτερα. Δηλαδή ότι ξαφνικά σε ένα χώρο που δεν συμβαίνει τίποτα, που παίζουν παιδιά, που φεύγουν μπάλες, ας πούμε, ξαφνικά αρχίζουν να φεύγουν μπουνιές αντί για μπάλες. Έτσι. Και έχουμε και ένα παράδειγμα με τον Βαγγέλη τον Μάγκο, έτσι, που ένα μήνα μετά το θάνατό του απαγγέλθηκαν κατηγορίες. Εντάξει, στην περίπτωση του Μάγκου θεωρώ ότι είναι μια τραγική κατάσταση. Δεν ξέρω καν γιατί έπρεπε να μπούμε στη διαδικασία να σκεφτούμε από τι πέθανε τελικά, και γιατί δεν μείναμε στο ότι ένα παιδί το οποίο βασανίστηκε μετά από ένα μήνα κατέληξε να πεθάνει. Έτσι. Για μένα το ότι ο Μάγκος πέρασε έτσι ήταν μεγάλο πλήγμα. Ναι, έτσι ακριβώς. Και πάμε και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, λοιπόν, αφού λέγαμε και για τη Νέα Σμύρνη, που ξαφνικά εδώ που την πατήσανε, ότι έγινε το πολύ γρήγορα το βίντεο viral, δηλαδή το είχαν δει πάρα πολλοί κόσμος, γιατί έγιναν χιλιάδες κοινοποιήσεις, και ξαφνικά βγαίνουν τα site αργοπορημένα και μετά τα κανάλια στη συνέχεια και λένε νέδρα από 30 άτομα πήγαινε να του πάρει το όπλο, και βλέπουμε στο βίντεο ότι να είναι 5-6 αστυνομικοί και ο φοιτητής, έτσι, με την οικογένεια πιο δίπλα. Ναι, μα εντάξει, γενικά η κατάσταση αυτή τη στιγμή των μέσων μαζικής ενημέρωσης θεωρώ ότι αγγίζει τα όρια της ξεφτύλας. Μακάρι να ήταν μόνο αυτό το κομμάτι στο βίντεο, το συγκεκριμένο, αλλά επειδή έτσι τον τελευταίο καιρό, ξέρεις, κάνω, ρε παιδί μου, ένα ζάπινγκ και προσπαθώ να ακούω τι λέγεται σε δελτία ειδήσεων ή ενημερωτικές εκπομπές, μπορώ να σου πω ότι έχω φρικάρει. Η παραποίηση αυτών που συμβαίνουν από τη μία, η απόκρυψη πολλών άλλων που συμβαίνουν από την άλλη, αλλά και αυτοί που επικρατούν είτε στα πάνελ, είτε ξέρω εγώ σε τηλεφωνικές συζητήσεις, είτε αναδημοσιεύονται κείμενά τους, μιλάμε πια για μένα κάτι που ξεπερνάει δηλαδή το όριο της χρηματοδότησης. Οκ, τα σκάσανε χοντρά στα κανάλια. Από την άλλη όμως πρέπει να είσαι και λίγο μισάνθρωπος, έτσι. Ακριβώς. Για να μπορείς να βγαίνεις και να μιλάς με αυτόν τον τρόπο για κόσμο που έχει φάει ξύλο, να λες τι καλά που τα πάνε τα νοσοκομεία. Εντάξει, πιεσμένα είναι μωρέ, αλλά μια χαρά να βγαίνει ο Κικίλιας και να ανακοινώνει ότι προσθέτει 5 μεθ στον Ευαγγελισμό, που είναι νοσοκομείο αναφοράς. 5 μεθ και να το χειροκροτάνε από κάτω. Εκεί καταλαβαίνεις ότι κάτι έχει πάει πάρα πολύ λάθος. Μη σχολιάσω το άλλο για τον Ιάσονα, το ότι εστιάσαμε στο αν έτρεχε ή δεν έτρεχε. Ένα παιδί που έχει σκοτωθεί
και έχει σκοτωθεί από ξεκάθαρο λάθος, έτσι, που εκεί και αν προσπάθησαν να αποκρύψουν τι έχει συμβεί. Έτσι. Εκεί ήταν πραγματικά συγκάλυψη. Αφού το μάθαμε 2 μέρες μετά καταρχάς. Μα δεν το συζητάμε. Εκτός αυτού, αν πρόσεξες την ημέρα που το παιδί πια δεν τα καταφέρνει στο νοσοκομείο, ανεβάζει ένα post την Μπακογιάννη στο προσωπικό της λογαριασμό στο Facebook, στον οποίο λέει ότι το παιδί παλεύει στο νοσοκομείο. Ναι, και τα κανάλια την Κυριακή το απόγευμα λέγανε ότι ακόμα είναι κρίσιμη κατάσταση, ενώ είχε ήδη πεθάνει, έτσι. Μα ακριβώς. Ο χρόνος που έχουν πάρει σε όλα αυτά με τη βοήθεια των μέσων μαζικής ενημέρωσης είναι συγκλονιστικός σε όλα. Δηλαδή, γιατί άμα πιάσουμε το ζήτημα του Λιγνάδη, που επί 2 εβδομάδες όλοι ξέραμε ποιος είναι και αναφερότανε σαν γνωστός σκηνοθέτης. Και μετά ακούσαμε και το προσεύχεται και ότι είναι ράκος, έτσι, στο κελί του. Ναι, ότι προσεύχεται, ότι είναι ράκος, ότι είναι πολύ ήσυχος και κάθεται και ζωγραφίζει, δεν θυμάμαι τι λέγανε. Και παράλληλα, εντάξει, με τη σήμανση να μην έχει πάρει εντολή να πάει στο διαμέρισμά του. Όχι, νομίζω πήγε 1 μήνα μετά. Ακριβώς, 1 μήνα μετά. Αλλά πώς το λένε, τον Ναρίτη πέρσι τον είχαν πιάσει από το σπίτι του, αυτού ξέρανε που είναι. Για το Λιγνάδη δεν είχε δοθεί εντολή. Αλήθεια, ο παπάς τι κάνει? Ο παπάς, εγώ πιστεύω ότι κάνει γαμάτες διακοπές. Αν θες την προσωπική μου γνώμη. Ακόμα και ο Λαγός, έτσι. Ο Λαγός, εντάξει, πιο αργές διαδικασίες πεθαίνεις. Δεν το συζητάμε. Στείλανε, λέει, 300 σελίδες κάπου εκεί στα αγγλική, ούτε μεταφρασμένες, έτσι. Ακριβώς. Εντάξει, και μέσα σε όλο αυτό, έτσι, να πούμε ότι και η Χρυσή Αυγή έχει εμφανιστεί κανονικά με σημαίες και πανό 2 φορές ήδη. Ναι, ισχύει. Λοιπόν, γιατί και αυτό, ακόμη και αν ψάχνανε τον παπά και τον Λαγό, το να εμφανίζεται η Χρυσή Αυγή και να μην υπάρχει καμία αντίδραση και να μην φαίνεται και πουθενά. Δηλαδή και αυτό είναι σοκαριστικό. Να ξέρεις ότι ξαναβγαίνουν φασίστες στον δρόμο, να ξέρεις ότι ξαναβγαίνουν οι δολοφόνοι του Φίσα στον δρόμο και δεν υπάρχει καμία αντίδραση. Καμία. Έτσι ακριβώς. Για πες τώρα εδώ, γιατί ανοίγουμε για τουρισμό όμως, λέει. 14 Μαΐου πρέπει να είμαστε ανοιχτά. Είδαμε και τους πρώτους τουρίστες. Πρόσεξε εδώ, γιατί είναι λίγο τραγελαφικές οι καταστάσεις. Ήρθαν λοιπόν 39 τουρίστες στα Χανιά με τα πάντα κλειστά σε lockdown. Και με αυτούς να κυκλοφορούν, έτσι. Ναι, και ο ένας εντωμεταξύ στην Κρήτη βρέθηκε και θετικός. Ναι, ξεκίνησαν τα παρατέ. Εντάξει, λογικό νομίζω. Απόλυτα. Το περιμέναμε. Και ξεκινάνε λοιπόν και έρχονται οι τουρίστες με τα πάντα κλειστά τότε. Τώρα ανοίγουν σιγά σιγά κάποια πράγματα. Αλλά 14 Μαΐου θα είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε κανονικά την τουριστική περίοδο, έτσι. Μα φυσικά θα είμαστε έτοιμοι. Θα έχουμε πεθάνει όλοι εκτός ΜΕΘ. Δεν θα έχει γίνει καμία ενίσχυση στο σύστημα υγείας. Εντάξει, θα λέμε έχουμε 4.000 κρούσματα, αλλά τελικά δεν μας νοιάζουν τα κρούσματα, μας νοιάζει ο δείκτης θετικότητας. Μετά δεν θα μας νοιάζει ούτε ο δείκτης θετικότητας, θα μας νοιάζει το άμα αυτοί που είναι κρούσματα τελικά είναι κάτω από 65, άρα έλα μωρέ, δεν θα πεθάνουν και 100, θα πεθάνουν 50. Οπότε, ξέρεις, θα είναι πάρα πολύ χαλαροί και αυτό το θεωρούν έτοιμο. Είναι αυτό που μας βάλανε μέσα για να μας προστατέψουν και τελικά τώρα μας βγάζουν έξω γιατί μέσα δεν είμαστε προστατευμένοι. Το καλύτερο σε όλο αυτό είναι ότι μας βάλανε μέσα για να μας προστατέψουν, μας βγάζουν έξω στην Αθήνα γιατί δεν είμαστε προστατευμένοι, αλλά Θεσσαλονίκη, Κοζάνη, Πάτρα δεν τους βγάζουν τελικά, λέει, έξω γιατί δεν θα είναι προστατευμένοι. Είναι όπως στα σχολεία, που στην αρχή κόλλαγε, μετά δεν κόλλαγε στα σχολεία, κόλλαγε στο σπίτι, μετά να κολλάει με ανοιχτά παράθυρα, ότι δεν κολλάει, και τελικά κολλάει και τα κλείσανε. Και τώρα πάλι δεν κολλάει και το ξανανοίγουνε την τρίτη ηλικίου. Τώρα που αναφέρεις και τα σχολεία, εγώ πραγματικά στεναχωριέμαι βαθιά για τους μαθητές που πάνε φέτος για Πανελλήνιες με τις βάσεις εισαγωγής, με όλη αυτή την κατάσταση, μη έχοντας βρεθεί στο χώρο του σχολείου, μη έχοντας βρεθεί ούτε καν στο χώρο του φροντιστηρίου. Δηλαδή δεν είναι απλά ότι δεν βρεθήκαν στο σχολείο, ρε παιδί, δεν βρεθήκαν καν στα φροντιστήρια. Και αυτά τώρα τα παιδιά πάνε να δώσουν Πανελλήνιες με βάσεις εισαγωγής.
Ναι, ισχύει αυτό. Εντάξει, αν δεν καταστρέφεις ας πούμε τα πάντα, τι κάνεις? Έχεις καταστρέψει ό,τι υπάρχει. Νομίζω έχουν κάνει υγεία, παιδεία. Για να μην σχολιάσουμε ότι ήμασταν η μόνη χώρα στον κόσμο που μέσω πανδημίας είχαμε τους πιο πολλούς μαθητές ανατάξει, έτσι, μέσω όρο. Είχαμε φτάσει 25 και 26 παιδιά ανατάξει. Μα το έχει εξηγήσει ο Μαγιορκίνης με εκείνο το σχεδιάγραμμα. Καλά, δεν το θυμάσαι? Ναι, Είχε φτιάξει διάγραμμα, έλεγε εντάξει, άμα ήταν 15 μαθητές, έτσι και έτσι, θα κολλάγανε πιο εύκολα. Εντάξει, είχαμε και τα τραγικά εκείνη της περίοδου που λέγανε ότι οι μαθητές δεν κολλάνε στο σχολείο, κολλάνε στο σπίτι και το φέρνουν στο σχολείο. Βέβαια. Και ότι δεν φταίει ο συνοστισμός μέσα στην τάξη, αλλά οι γονείς που συνοστίζονται έξω από την τάξη για να πάρουν τα παιδιά. Ναι. Μιλάμε για τραγικές καταστάσεις. Μετά κάτι που είχε ακουστεί από τη μακριά, αν θυμάμαι καλά, ότι δεν θα μπορούν τα παιδιά μετά το σχολείο να πηγαίνουν στο πάρκο. Κατευθείαν σπίτι για να μην κολλήσουνε. Ναι, μπράβο. Γιατί αλλιώς λέει θα πρέπει να κόβουν πρόστιμο. Βέβαια, εντάξει, στο μαθητή στη Λάρισα κόψαν το χέρι, ας πούμε. Ναι, το σπάσανε. Ναι, το σπάσανε. Το σοκαδέψαν το παιδί. Κυριολεκτικά. Και ξέρεις, μην ξεχνάμε και το πρόσφατο τη δήλωση, έτσι, μόνο το 20% πεθαίνει εκτός μεθ. Πώς κάνετε έτσι? Ένα στους 5 δηλαδή. Μα εννοείται. Γιατί είναι μεγάλο ποσοστό το 20%? Αυτό λένε. Δηλαδή, γιατί τρελαθεί τόσο πολύ τώρα? Εντάξει, μια χαρά τα πάμε. Εντάξει. Μιλάμε για μια καταστροφή γενικώς. Δηλαδή, καταστροφή της παιδείας, της δημόσιας υγείας, των ελευθεριών, εντελώς καταστρατήγηση των ελευθεριών, και από εκεί και πέρα και μια απόλυτη καταστροφή των ανθρώπων που εργάζονται στην τέχνη. Γιατί αυτό κι αν ήταν ένα τεράστιο πλήγμα στους εργαζόμενους και στις εργαζόμενες, τέλος πάντων, ήδη από το πρώτο lockdown, που μιλάμε για ένα ποσοστό που έχει φτάσει στα όρια της φτωχοποίησης. Κάποιοι έχουν να δουλέψουν και από πέρυσι το Μάρτιο, έτσι, πάνω από ένα χρόνο πλέον. Φυσικά. Γιατί ακόμη και αυτά που ανοίξανε το καλοκαίρι, οι παραγωγές που γίνανε ήταν πολύ λίγες, πολύ συγκεκριμένες, και ο κόσμος που δούλεψε σε αυτές, μιλάμε για ένα πολύ μικρό ποσοστό. Ακριβώς. Και ξέρεις ποιο είναι το θέμα εδώ, μιας και το αναφέρεις τώρα? Ότι κανείς δεν έχει μιλήσει για τον πολιτισμό, δηλαδή για θέατρα, μουσικές σκηνές, ενώ για τα πάντα έχουν μιλήσει ή λένε κάποια περίοδο, το μέσα στο Μάιο, ξέρω εγώ, θα ανοίξουν οτιδήποτε. Για τον πολιτισμό δεν έχει αναφερθεί κανείς ποτέ από πέρυσι το Μάρτιο, σαν να μην υπάρχει. Ναι, εντάξει, για τον πολιτισμό μην γκρινιάζουμε. Ψήφισαν τρομονόμους. Δεν χρειάζεται να αναφέρονται κιόλας. Νομοθετούν. Σου λέει εντάξει, τι άλλο θέλετε? Δεν μιλάει κανείς. Η γνώμη μου είναι ότι η τέχνη είναι κάτι που γενικά δεν συμφέρει. Όταν γίνεται ανατρεπτική, όταν γίνεται αποκαλυπτική, όταν ξεκινάει να δημιουργεί αντιδράσεις, να αφυπνίζει, και μέσα σε όλο της αυτό νομίζω ότι αυτοί που έχουν άλλες θέσεις σε αυτήν την κοινωνία, δεν τους συμφέρει να την αφήσουν ελεύθερη. Δεν τους συμφέρει να μπορέσει ο κόσμος που δουλεύει σε αυτόν τον κλάδο να βγει μπροστά, να μιλήσει, να πει τι συμβαίνει, να πει πώς έχουν τα πράγματα, τι είναι αυτό που προωθείται και τι είναι αυτό που δεν προωθείται. Γιατί μπορεί να ήρθε τώρα στο προσκήνιο το ζήτημα του πολιτισμού, όμως είναι μια κατάσταση που επικρατεί χρόνια. Και αυτό είναι κάτι για το οποίο δεν μιλάει κανείς. Το τι βγαίνει μπροστά, το τι είναι αυτό που θα προωθηθεί, το τι είναι αυτό που θα επιχορηγηθεί. Εντάξει, γιατί μιλάμε για τραγικά λίγες κρατικές επιχορηγήσεις. Κάτσε τώρα, περίμενε. Το Υπουργείο Πολιτισμού έχει άλλο τώρα. Θέλει να βάλει τη Μενδώνη σε μαρμάρινη πλάκα, το όνομά της, που τη τσιμεντώσαν την Ακρόπολη. Μα γιατί να μην μπει και η Μενδώνη σε μαρμάρινη πλάκα? Κοίτα, να σου πω την αλήθεια, αν η Μενδώνη εξαφανιζόταν γενικώς και έμενε απλά στη μαρμάρινη πλάκα, δεν θα με ενδιαφέρει και πάρα πολύ. Αλλά, κοίτα, εντάξει, αυτό που έχει συμβεί με την Μενδώνη από την αρχή μέχρι τώρα, και έχοντας ξεσπάσει το σκάνδαλο του Λιγνάδη, είναι μια τρομερή ένδειξη αυτής της κυβέρνησης
το πώς έχει αποφασίσει να καλύπτει και να συγκαλύπτει τους πάντες και τα πάντα, βγάζοντας μπροστά το προφίλ των αρίστων. Γιατί για μένα δεν είναι λογικό ούτε με Ενδώνη Ανισθέστης, ούτε Κεραμέως, ούτε ο Χρυσοχοίδης με όλα αυτά που γίνονται. Ναι, μα προφανώς. Μα μιλάμε για μια συνολική κατάσταση. Δεν είναι μια κυβέρνηση που χτυπάει κάτι συγκεκριμένο. Είναι μια κυβέρνηση που έχει αποφασίσει ότι το οτιδήποτε παρέχει ελευθερία, συλλογικοποίηση, κοινής αλληλεγγύης, γιατί να μην ξεχνάμε και τι είχε γίνει και με τον άλλον άνθρωπο και δεν ξέρω εγώ με πόσα άλλα, έχει δηλώσει καθαρά με την πράξη ότι είναι κάτι που δεν το θέλει. Δεν θέλει διαδικασίες μέσα στα πανεπιστήμια, δεν θέλει ελευθερία στην τέχνη, δεν θέλει ελευθερία στους δημόσιους χώρους, οι οποίοι έχουν καταληφθεί από μπάτσους. Είναι αυτά πράγματα τα οποία έχει δείξει ότι δεν τα θέλει. Ρε παιδί μου, νομίζω ότι εκεί μπαίνει σφίνα έτσι πάντα και το κομμάτι των ανθρώπων του πολιτισμού, όχι όμως του πολιτισμού που προωθούν, του πολιτισμού που θέλουμε να προωθήσουμε. Όταν υπάρχει κάτι που μπορεί να δημιουργήσει μια άλλη συνθήκη με ένα άλλο μέσο και με έναν άλλο τρόπο, προσπαθείς να το εκδιώξεις, τέλος πάντων να το εξωστρακίσεις από παντού. Αυτό πάντα συνέβαινε στο κομμάτι της τέχνης και του πολιτισμού. Πάντα ήταν πίσω αυτό που μπορεί να βάλει μπροστά κάτι καινούριο. Και για εμένα εκεί μπαίνει και το μαγικό της τέχνης. Το μαγικό της τέχνης και η ομορφιά της μπαίνει ακριβώς εκεί. Είναι κάτι που μπορεί να σε οδηγήσει έστω και για λίγο σε έναν άλλο κόσμο. Σε έναν κόσμο που θες, σε έναν κόσμο που παλεύεις να δημιουργήσεις. Και αυτό, ξέρεις, πάντα είναι αρκετά αφυπνιστικό, ρε παιδί μου. Ακριβώς. Εντάξει, είναι σίγουρο ότι πλέον δεν θέλουν, γιατί ξέρεις, οι τέχνοι, οι άνθρωποι των τεχνών γενικά που έχουν κοινό από πίσω τους, μπορούν να ξεσηκώσουν τον κόσμο με δύο λόγια τους, πάνω στη σκηνή, πάνω σε μια συναυλία, πάνω σε ένα θέατρο, να πούνε κάποια πράγματα που προφανώς, έτσι, μας έχει δείξει η κυβέρνηση ότι αυτό δεν το θέλει. Γι' αυτό και από πέρσι το Μάρτιο έχει βάλει σε οτιδήποτε έχει σχέση με τον πολιτισμό, πέραν από κάποιων μεμονωμένων έτσι, συναυλιών που γίνανε το καλοκαίρι. Ναι, ακριβώς. Και εκεί μπαίνει, ρε παιδί μου, και το ότι εντάξει, τα σωματεία παλεύουν να αποκτήσουν φωνή, παλεύουν να βγάλουν μπροστά τα ζητήματα. Ξέρεις, υπήρξε πολύ μαζικότητα, ρε παιδί μου, στα σωματεία από την προηγούμενη καραντίνα και μετά. Αυτό ήταν πάρα πολύ θετικό, γιατί τα καλλιτεχνικά σωματεία ήταν λίγο ξεχασμένα, ήταν λίγο αφημένα στη μοίρα τους. Δεν είχαν συμμετοχή, δεν είχαν κόσμο ενεργό μέσα να τα τρέχει, να τους δίνει ζωή. Παλεύουν λοιπόν, και νομίζω ότι αυτό που τελικά προσπαθούμε, και εντάξει σου μιλάω και σαν εργαζόμενοι σε αυτό τον κλάδο, αυτό που παλεύουμε και αυτό που προσπαθούμε είναι να δημιουργήσουμε έστω για λίγο την ονειρική εικόνα ενός άλλου κόσμου. Αυτό είναι που τους βάζει στη διαδικασία να οδηγούν τους ανθρώπους αυτούς σε μια φαινομενική αφάνεια. Ναι. Νομίζω ότι εκεί είναι αυτό που τους πονάει περισσότερο σε σχέση με την τέχνη, και γι' αυτό τους πονάει και η ελευθερία στην τέχνη. Το να μπορεί ο άλλος να βγει και να μιλήσει μέσα από αυτό που κάνει. Είτε αυτό είναι τραγούδι, είτε αυτό είναι παράσταση θεατρική, είτε και όχι μόνο, είτε και ο τεχνικός της σκηνής που θα βγει να διεκδικήσει ένα παραπάνω μεροκάματο από αυτό το μίζερο που του δίνουν στα θέατρα και στις μουσικές σκηνές. Όλο αυτό είναι κάτι που τρομάζει, γιατί αν χαθεί, νομίζω ότι καμία κοινωνία δεν αντέχει να χάσει την τέχνη. Καλά, εννοείται αυτό. Δεν αντέχει να τη χάσει. Και εάν ο κόσμος της βγει μπροστά, νομίζω ότι ένα πολύ μεγάλο μέρος της κοινωνίας θα τον ακολουθήσει και θα τον στηρίξει. Γιατί είναι αυτή που μπορεί τέλος πάντων
να σου γιατρέψει λίγο, ρε παιδάκι μου, τον εφιάλτη που πολλές φορές μπορεί να σε βάζουν να ζεις. Είναι αυτή που μπορεί να σε κάνει να αρχίσεις να σκέφτεσαι πόσο καλύτερα θα μπορούσαν να ήταν όλα αλλιώς. Γι' αυτό πιστεύω ότι είναι τόσο στα πίσω και δεν αφήνουν να βγει μπροστά. Και σε αυτά που λες πάνω το παράδειγμα το έχουμε με τον νόμο για τη λογοκρισία που πήγαν να περάσουν, έτσι. Ακριβώς. Μα εκεί είναι ένα από τα μεγαλύτερα ζητήματά τους. Όταν μπορείς με ένα τραγούδι σου να βγεις και να περιγράψεις, όπως έχει πάρα πολλές φορές γίνει, τη δολοφονία του Γρηγορόπουλου, του Φίσα, τις συλλήψεις φοιτητών, που επίσης έχουν βγει τραγούδια, και ενός πανεπιστημίων, γαλέρες σε διάφορες εταιρείες, και ρε παιδάκι μου, να περάσεις την εικόνα του τι συμβαίνει στην καθημερινότητα. Αυτό είναι κάτι που το κράτος και την αστική τάξη θα την πονάει για πάντα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και εκεί πατάει ακριβώς και η λογοκρισία. Η λογοκρισία πατάει στο να μπορέσουν να φημώσουν οποιαδήποτε φωνή ζητάει και διεκδικεί. Με το αποκορύφωμα να είναι και η λογοκρισία στο Facebook που είδαμε, έτσι. Εντάξει, εκεί μιλάγαμε για μια τραγική κατάσταση. Πέραν των αναρτήσεων για τον Δημήτρη Κουφοντίνα που ανεβοκατέβαιναν σαν το σανσέρ. Έτσι, που μόνο το όνομά του να έγραφες, το κατεβάζαν ασχέτως τι έγραφες. Ναι, πραγματικά. Πέραν αυτού, για εμένα συνέβη και κάτι άλλο πάρα πολύ σοβαρό. Στη σελίδα του Μητσοτάκη, όταν ξεκίνησαν να γίνονται τα reactions, τα σχόλια από κάτω κλπ, ο Μητσοτάκης σιγά σιγά ξεκίνησε να μπλοκάρει. Και εμένα με μπλόκαρε, από τους πρώτους. Ωραία. Ξεκίνησε να μπλοκάρει κόσμο. Όταν είσαι πρωθυπουργός μιας χώρας. Ακριβώς. Και έχεις ένα δημόσιο λογαριασμό, στον οποίο υποτίθεται, και όχι απλά υποτίθεται, οφείλει ο καθένας να μπορεί να κάνει την κριτική του, και μπλοκάρεις κόσμο, αυτό αρχικά νομίζω ότι είναι και παράνομο. Είναι αυτό που είπες, δεν είναι ο καθένας. Αυτό που είπες, είσαι ο πρωθυπουργός μιας χώρας. Ακόμα και αρνητικές που να είναι κριτικές στα σχόλια που σου γράφουν, δεν διαγράφεις τα σχόλια και τους χρήστες που το κάνουν, τους μπλοκάρεις, για να μην φαίνονται τα σχόλια τους και αντιδράσεις τους. Φυσικά. Όλο αυτό το πράγμα έχει δείξει, ρε παιδί μου, το ότι η κυβέρνηση αυτή δεν μπορεί να διαχειριστεί την κατάσταση. Γι' αυτό και αντιδρά με αυτόν τον τρόπο. Και εκεί νομίζω ότι πρέπει λίγο να πατήσει και ο κόσμος και να αρχίσει να βγαίνει μπροστά. Είναι μια κυβέρνηση που έχει κάνει τη μία μαλακία μετά την άλλη. Έχει προσπαθήσει να τα καλύψει όλα, τσάτρα πάτρα, και λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Και όλες τις κινήσεις δείχνουν φόβο. Φόβο απέναντι στην αντίδραση που έρχεται. Ναι. Σαν το περιμένουνε. Μα νομίζω και λογικό είναι. Μα να πιάσουμε τώρα, τι να πιάσουμε? Να πιάσουμε τώρα τον νόμο τον καινούριο που πάει να ψηφιστεί με το 8ωρο να γίνει 10ωρο, να μην πληρώνονται υπερορίες, να καταργηθεί η υπερεργασία. Τι να πιάσεις? Μόνο αυτό. Εδώ πάνε να καταργήσουν και το συνδικαλισμό. Έτσι. Πάνε να τα καταργήσουν όλα. Δηλαδή, όταν μπαίνεις πια σε μια διαδικασία να επαναδιεκδικήσεις και εκτιμένα χρόνων, εκεί καταλαβαίνεις ότι η κατάσταση έχει αρχίσει να ξεφεύγει από κάθε όριο. Ακριβώς. Πρέπει να βγουν μπροστά τα σωματεία, πρέπει να γίνουν απεργίες, πρέπει και εργαζόμενοι και εργαζόμενοι να πιέσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο να γίνουν απεργίες 24 ώρες, 48 ώρες, να υπάρξει μια κίνηση και μια πίεση που να δείξει ότι εμείς αυτό δεν θα το δεχτούμε. Εμείς την επιμήκυνση του ωραρίου δεν θα τη δεχτούμε. Τις απλήρωτες υπερορίες δεν θα τις δεχτούμε. Την κατάργηση του συνδικαλισμού δεν θα τη δεχτούμε. Είναι τα όργανά μας τα σωματεία, είναι τα εργαλεία μας οι απεργίες και οι κινητοποιήσεις, και δεν θα τις χαρίσουμε σε κανέναν. Ακριβώς. Και ας αφήσουμε αυτό, ξέρεις, με το πρόσχημα της πανδημίας και το φόβο, γιατί εκεί πατάνε ότι ναι, μην βγαίνετε, θα κολλήσουμε όλοι και αυτό, και εσείς φταίτε και τα οτιδήποτε. Γιατί πάνω σε αυτό έχουν βρει και πατάνε έτσι και περνάνε όλα αυτά τα μέτρα για τα νομοσχέδια, ψηφίζονται κανονικά εδώ και ένα χρόνο, έτσι. Ναι, φυσικά. Μα
Μα τώρα πια μιλάμε και για μια τελείως άλλη συνθήκη. Νομίζω ότι ο κόσμος, και μιλάω και για τον κινηματικό κόσμο, στο προηγούμενο lockdown έκατσε μέσα. Ισχύει. Όταν όμως βλέπεις ότι δεν γίνεται τίποτα και αντιθέτως χάνεις και αυτά που έχεις, πρέπει να βγεις μπροστά. Εγώ δεν λέω να πάμε και να τσαλαπατηθούμε 30.000 άνθρωποι σε μια πορεία χωρίς μάσκες και φυσώντας και φτύνοντας ο ένας τη μούρη του άλλου. Σε καμία περίπτωση, έτσι. Δεν θα αφαιρθούμε σαν αρνητές κορονοϊού, δεν το συζητάμε αυτό. Αλλά το ότι πρέπει να υπάρξει κίνηση και με, πώς να το πω παιδί μου, και με τη συλλογική μας ευθύνη, γιατί μας έχουν ρημάξει την ατομική, να βρεθούμε στον δρόμο προστατευμένα για να μας προστατεύσουμε, αλλά ότι πρέπει να βρεθούμε. Ακριβώς, γιατί μετά θα είναι αργά, έτσι. Ναι, μετά θα είναι πολύ αργά. Ήδη για κάποια πράγματα το μόνο που ακούμε είναι τελεσίγραφα, π.χ. Χρυσοχοΐδη. Ναι. Νομίζω ότι οι αργοί που θα κληθούν να αντιμετωπίσουν, η αγανάκτηση που θα κληθούν να αντιμετωπίσουν θα είναι τόσο μεγάλη που η γνώμη μου είναι ότι τελικά δεν θα ξέρουν πού να κρυφτούν. Δεν κρύβω δηλαδή ότι τον τελευταίο καιρό είμαι αρκετά αισιόδοξη. Θεωρώ ότι ο κόσμος αρχίζει και ανταποκρίνεται, ρε παιδί μου, στην πραγματικότητα και λέει ότι δεν τη θέλω άλλο πια. Τους περισσότερους, αν ρωτήσεις και τις περισσότερες, δεν θα σου πούνε ακριβώς τι θέλουν, αλλά όλοι διακατέχονται από ένα αίσθημα του δεν το θέλω άλλο. Και νομίζω και η ιστορία αυτό έχει δείξει, έτσι. Σίγουρα. Όσο και αν βγάζουν δημοσκοπήσεις στα κανάλια ότι ο Μητσοτάκης έχει το 42%. Ισχύει. Λοιπόν, να σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είχαμε κοντά μας. Εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, και εδώ είμαστε να τα ξαναπούμε. Έγινε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Γεια.